ρε bro. Ναι. 2 χρόνια ρε. Τρελό, ναι. Ναι ρε μα, ναι. Κάτσε τώρα ρε, γιατί θέλω να κάνω ένα βίντεο. Ναι, θα σε πάρω αργότερα, ναι, έλα. Hello. Ναι. Έχω να κάνω εδώ και 1 χρόνο βίντεο. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Εντάξει, δεν μπόρεσα, αλήθεια, έπρεπε να το κάνω αυτό το αλήθεια. Το κάνω κάθε χρόνο στο αστείο, έπρεπε να το κάνω. Δεν γινόταν να μην το κάνω αυτό τώρα το αστείο. Εντάξει, πείτε με cringe, πείτε με ό,τι θέλετε. Ναι, sorry κιόλας που έχω να ανεβάσω και τόσο πολύ καιρό γενικά. Δεν έχω και πολύ χρόνο, αλλά υπάρχουν πολλά projects. Ωραία, υπάρχουν πάρα πολλά projects που έχω κάνει record, απλά δεν βρίσκω το χρόνο να τα κάνω edit. So, ναι. Εγώ το είχα πει από το Σεπτέμβριο ότι δεν θα υπάρχει χρόνος για βίντεο, οπότε αυτός ο χρόνος θα είναι πολύ χάλια σχέση για τα βίντεο. Όμως δεν είμαι εδώ για να μιλήσω για το βίντεο, εντάξει, είμαι εδώ επειδή έχουμε κλείσει 2 χρόνια YouTube. Κάτσε, για να κάνουμε celebration πρέπει να φορέσω αυτά τα γυαλιά. 2 χρόνια YouTube, χρειαζόταν να φορέσω κάτι έτσι. Γενικά σε αυτά τα 2 χρόνια που περάσαμε όλοι μαζί έχω να πω το ότι και στο content creator και στο content creation και generally στη ζωή μου ήταν τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου. Δηλαδή περισσότερο σε content creation, γιατί έκανα βίντεο, έκανα αυτό που ήθελα, όπως ξέρετε τα ανέβαζα, δείχνατε και εσείς support, σας άρεσαν και εσάς, οπότε συνέχιζα να ανεβάζω βίντεο. Πάλι όμως σας οφείλω ένα ευχαριστώ που καθίσατε αυτά τα 2 χρόνια, σαπορτάρατε, βοηθήσατε. Γενικά μ' άρεσαν αυτές οι στιγμές, ήταν όμορφες δηλαδή όλες αυτές τις στιγμές που γελάγαμε από τα live streams, από τα βίντεο, τα σχόλια που μου δώσατε να συνεχίσω και αυτά. Σε αντίθεση με άλλους tubers και άλλα κανάλια, αυτός είναι ένας μικρός στόχος. Γενικά είναι ένα μικρό κοινό, δηλαδή 300 κάτι subscribers έχουμε, αλλά εγώ μέσα μου το νιώθω σαν μια μεγάλη οικογένεια. Δηλαδή θα σου πω ένα quote, ας πούμε. Βλέπω άτομα που ανησυχούν, που λένε δεν έκαναν πολλά likes σε αυτό το βίντεο και αυτά. Εντάξει, και εγώ το νιώθω μέσα μου, το ότι αν δεν κάνετε βίντεο δεν θα σας άρεσε. Δεν κάνετε βίντεο, λέω. Αν δεν κάνατε like, δεν θα σας άρεσε. Αλλά το να σας πούν, ας πούμε, 10 likes είναι ίσον με 10 άτομα να σας λένε στον δρόμο το πόσο όμορφος είστε. Καταλάβατε? Αν καταλάβατε. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, δεν ξέρω αν είμαι ηλίθιος εγώ μαλάκι και λέω μαλακίες όλη την ώρα. Γενικά ναι, εγώ σε αυτά τα 2 χρόνια που περάσαμε είμαι ευγνώμων. I stay humble. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πάμε τώρα στο Q&A, γιατί για αυτό το πράγμα ήρθε. Δεν ήρθατε για να κάτσω να μιλάω. Οπότε πάμε στο βίντεο. Πρώτα λέω να πάμε στις ερωτήσεις του Instagram. Οπότε αν δεν με έχετε follow στο Instagram, κάντε με follow. Link περιγραφή. Ο Χρήστης Κωνσταντίνος κάτω παύλα μη μου λέει: αν αύριο εξαφανιζόταν το ίντερνετ, τι θα έκανες? Απλά θα κουμπούσα γρασίδι αν κοβόταν το ίντερνετ. Η δεύτερη ερώτηση από το Γιαπίνος: Who got your back σε όλη σου τη φάση με το YouTube? Στο YouTube alone, στο YouTube μόνος μου είμαι γενικά, αλλά υπάρχει ένα μικρό team 3 ατόμων, ας πούμε. Υπάρχουν projects που αν μεγαλώσει περισσότερο το κανάλι σίγουρα θα γίνουν. Τώρα δεν εξηγεί, ας πούμε, τι εννοείς όλη τη φάση με το YouTube. Τώρα αν εννοείς για βίντεο και αυτά, ας πούμε, που στέλνουν να κάνουμε βίντεο και αυτά, μην οι άλλοι content creators, γιατί περισσότερο κάνουμε φίλους μου που έχουν και αυτοί κανάλι. Αν εννοείς όμως και για τα live streams και αυτά, είναι όλα μόνος μου, όλα εγώ τα κάνω setup. Το πώς θα φαίνεται, ας πούμε, η κάμερα, το πώς ακούγεται το game, πώς ακούγεται αυτά, ναι, είναι όλα από μένα. Τα βίντεο, τα edit, τα records, τα πάντα είναι από μένα, αν εννοείς αυτό. Ο Wolfin δεν έκανε ερώτηση, απλά μου λέει να πω γεια Wolfin. Γεια σου Wolfin. Τέταρτη ερώτηση από την Κουμαντζία, νομίζω το λέω σωστά, έτσι είναι.
Πώς και αποφάσισες να ξεκινήσεις να κάνεις βιντεάκια? Είναι δύο πράγματα που μου αρέσουν. Τα games και το YouTube. Τι κάνεις αν τα συνδυάζεις μαζί? Πουφ, YouTube videos. Ναι, basic είναι, απλά μ' άρεσαν τα games, μ' άρεσε το YouTube, παφ, YouTube videos. Από το George κάτω παύρα χείρα. Ποιοι είναι οι στόχοι σου για το 2026? Με το καλό να περάσει ο χρόνος, ακόμα είναι Ιανουάριος, να φτάσω σίγουρα 500 subscribers, να γνωρίσω κι άλλους content creators, να κάνω upgrade το setup μου, δηλαδή πάντα το ήθελα αυτό, και να γνωρίσω περισσότερο κόσμο εκτός από content creators, δηλαδή να γνωρίσω fans και αυτά, θα μου άρεσε πάρα πολύ. Από το Spengo 732. Απαιτώ Jack Photos. Όσοι δεν είστε followers στο Instagram, πήγα και γνώρισα τον Ninja Cake Assassin και έβγαλα κάποιες φωτογραφίες. Πολύ γαμάτο άτομο, μ' άρεσε πάρα πολύ το παιδί. Ο Αργύρης ήταν πάρα πολύ καλός. Παίξαμε Mario Kart, γενικά κέρδισα και λίγα πραγματάκια. Για να δείτε ότι πήγα, τώρα, κοιτάξτε εδώ τι κέρδισα. Κέρδισα stickers, κέρδισα keychains, ναι, εδώ πέρα έχει. Ήταν με τη βοήθεια του Κοτσόβουλου. Oh, what the fuck. Τώρα που το βλέπω, ναι. Ένα λεπτό δώσε μου να το βάλω στο background. Εντάξει, ένα λεπτό. Ορίστε. Το βρίσκω. Let's go. Δεν μένει πάνω, πέφτει έτσι. Φυσικά. Βαρύτητα. Isaac Newton. Okay. Έτσι θα ήταν ωραία, ας πούμε, εδώ να είναι. Τώρα τη τεχνολόγια θα παίξω εδώ. Κοιτάξτε κύριε μαλάκα, τι έκανα. Ναι, μετά από αυτό το skip λίγο που έκανα, απαιτώ Jack Photos. Ορίστε, ναι, ορίστε. Αχιλλάς κατ' παύλα κουρουπού. Σ' αρέσουν οι ταπύριδες? Κάτσε να το ψάξω λίγο, τι είναι οι ταπύριδες, ρε μάλλον. Το πύρος έχει οπλές και είναι ογκώδης, το μήκος του είναι 2 περίπου μέτρα, το ύψος του έως 1 μέτρο και το βάρος 300 κιλά. Καλά, εντάξει, τι χοντρό ρε μαλάκα πλάσμα είναι αυτό. W ταπύριδες ρε bro, τι να πω, W ταπύριδες. No idea. Και τελευταία ερώτηση από το Instagram είναι 2 χρόνια, what a journey. Με ποιον YouTuber είναι το dream collab που θα ήθελες να κάνεις? Sorry που θα σας το πω, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ ο Legit. Οπότε, Legit Gaming GR, σε κλειδώνω, στείλω μου μήνυμα. Δεν θα στείλω ποτέ γιατί δεν θα γίνει ποτέ αυτό το πράγμα, αλλά we love legit. Πάμε τώρα στις ερωτήσεις του YouTube. Ωραία, από τον GK Pro Gaming 398 λέει: εκτός από IRL και Minecraft θα ασχοληθείς με κάτι άλλο στο κανάλι? Τι IRL? Μια φορά έκανα IRL, το κανάλι δεν είναι IRL, το κανάλι είναι gaming. Αλλά για το Minecraft, το Minecraft μου αρέσει πάρα πολύ και υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορώ να κάνω στο Minecraft, ας πούμε, να βάλω μοντάκι και αυτά. Έπρεπε να λέγες εκτός από IRL και gaming. Εκτός από IRL και gaming, όχι τίποτα άλλο, τίποτα άλλο. Gaming είναι όλο το κανάλι, αυτό. Υπάρχει και δεύτερο κανάλι που απλά είναι Reacts. So yeah, κάντε subscribe και στο δεύτερο κανάλι, δεν το ξεχνάτε. Επόμενη ερώτηση από το John Blue TV. Τι έκανες ένα δικό σου Minecraft server αφού έφυγες από το Mythic και πώς βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια? Επίσης όλοι ένα sub. Wow, stop. Έχεις κάνει subscribe? 80% από αυτούς που βλέπουν τα βίντεο μου δεν έχουν κάνει subscribe. Γιατί όμως? Κάνε subscribe και ένα like για να βλέπεις ξανά τέτοια βίντεο. Πάμε πάλι στο βίντεο. Γενικά Ιωάννη, έχω κάνει Minecraft server πολύ παλιά, ας πούμε στις αρχές νομίζω του κανάλι. Είχα κάνει νομίζω 4-5 live streams κάπου εκεί με Minecraft server. Ήμασταν μια παρέα, γενικά από περισσότερο viewers ήταν και 2-3 φίλοι. Δεν μπορώ να πω που θα είμαι γενικά, αλλά μπορώ να κάνω ένα prediction. Δεν μπορώ που θα πω για σίγουρια. Ας πούμε ένα prediction σε 5 χρόνια τι θα ήθελα να κάνω. Θα ήθελα ακόμα να κάνω YouTube σε 5 χρόνια. Θα ήθελα να είχα καλύτερο equipment σε 5 χρόνια για να μπορώ να κάνω καλύτερα βίντεο, καλύτερα edits, καλύτερα όλα για να σας αρέσει και σε εσάς. Αλλά ναι, σε 5 χρόνια θα ήθελα κιόλας, ας πούμε, αν έφτανε μέχρι εκεί να έβγαζε και λεφτά από το YouTube, δηλαδή θα μπορούσα αν συνέχιζε προς το καλύτερο. Εγώ πιστεύω ότι ναι, έτσι κάπως θα γίνει, οπότε δεν μπορώ να σου πω με σιγουριά, αλλά αυτό εγώ είναι. Το Καρπουζένιο Γατί είπε: αν ποτέ φτάσει 1000 subs τι θα κάνεις?
πολύ καλή ερώτηση, γιατί και εγώ το σκεφτόμουν αυτό. Και έχω ήδη κάτι στο μυαλό μου που αν φτάσουμε 1000 subs θα κάνω ένα giveaway. Orthodox Videos GR, ποιος είναι ο στόχος για το 2026, είπα τι ήθελα, οπότε πάμε στην επόμενη. Ο Lil Tanky F2 TAF, ποιο είναι το πιο γαμάτο βίντεο για το 2025 κατά τη γνώμη σου? Θα πω το IRL, το vlog, γιατί ήταν πριν έναν μήνα σχεδόν, ήταν το Δεκέμβριο. Πολύ καλό, πολύ καλή όλη και η Ιταλία, μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν ένα experience που δεν θα το ζήσω ποτέ ξανά, γιατί πήγα με το σχολείο μου και με τους φίλους μου. Νούμερο 1, πιο γαμάτο βίντεο του 25. Έχεις σκοπό να κάνεις ποτέ δικό σου SMP, ο Shooter Chris το είπε αυτό. Δικό μου SMP όχι, δεν έχω σκοπό να κάνω, αλλά έχω σκοπό, το σκεφτόμουν να ξανακάνω πάλι Minecraft server, απλά δεν βρίσκω το χρόνο. Γενικά είναι στο μυαλό μου από την τελευταία φορά που τέλειωσε, πότε θα ξανακάνω πάλι server season 2, σαν season 2. Γενικά, ναι, πότε θα ξανακάνω με viewers και δεν θα υπάρχουν και πολλοί, θα υπάρχουν λίγα spots τέτοιο. Αλλά πολύ γαμάτα τα παιδιά που είχα κάνει την προηγούμενη φορά, ήταν γαμάτα, πέρασα τέλεια. Είχα περάσει τέλεια όταν το κάνουμε αυτό. Football ελπίδες αχαίροντα. Θα άλλαζες ποτέ το όνομα ή την φωτογραφία του καναλιού σου? Το όνομα ποτέ, γιατί έχω φτιάξει μια περσόνα με αυτό το όνομα. Είμαι ο Γούλουμο Άγγελος ή αλλιώς WLM Άγγελος. Το WLM stands for We Love Memes. Μας αρέσουν τα memes. Υπάρχει μια γαμάτη ιστορία πίσω από αυτό, το πώς δημιουργήθηκε και αυτά και το πώς το πήρα εγώ, αλλά δεν θα το πω. Τώρα για τη φωτογραφία του καναλιού μου θα μπορούσα να το κάνω, το σκεφτόμουν να το κάνω, απλά δεν ήξερα τι φωτογραφία να βάλω. Λευτέρης PC, τι specs έχει το PC σου? Και τελευταία ερώτηση από το Agor Podcast. Ποιος είναι ο πιο γνωστός που σε ακολουθεί στα social media platforms? Δηλαδή με λίγα λόγια στα social media. Ο πιο γνωστός που σε ακολουθεί, που με ακολουθεί εμένα, μπορεί να είναι ο Hawk, μπορεί να είναι ο Φαντεράκος, δηλαδή έχουν μεγάλο τέτοιο, με ακολουθεί πολύ, περισσότεροι από μένα, αλλά ναι. Ο Alex Box, γνώρισα και αυτόν όταν γνώρισα τον Ninja Cake Assassin, πολύ καλό παιδί. Ο Pity LMAO, ποιο είναι το αφημί σου? Και πάμε στο Discord server μου, που γενικά είναι λίγο νεκρό στο Discord server μου, αλλά μπορείς να μπεις εσύ στο Discord server μου να τον ζωντανέψει, και γιατί θα είσαι και ο πρώτος που θα μαθαίνει πότε βγαίνουν τα βίντεο, αν βγαίνουν βίντεο, τι ανακοινώσεις. Στο Discord server σχεδόν λέω τα πάντα. Fog the Greek έστειλε 3 ερωτήσεις, ενώ όταν εγώ λέω στείλε 1 ερώτηση, εσύ μαλάκα τι στέλνεις 3? Πώς και γιατί αποφάσισες να ξεκινήσεις στο YouTube? Το είπα πιο πριν. Ποια ήταν η καλύτερη επιλογή που έχεις κάνει όσο αφορά το YouTube? Η καλύτερη επιλογή που έχω κάνει είναι το να μένω ταπεινός, να μένω humble, να είμαι σεβαστό άτομο. Δηλαδή σέβομαι τους πάντες, σέβομαι την άποψή σου, τη γνώμη σου. Μπορεί να μην συμφωνώ μαζί σου, αλλά θα τη σεβαστώ. Οπότε ναι, δηλαδή ό,τι περσόνα βλέπεις τώρα εσύ σαν viewer στο YouTube, είμαι κι εγώ. Δηλαδή δεν μπορώ να κάνω κάτι ψεύτικο όπως κάνουν όλοι οι YouTubers που δεν θα πούμε. Ποιο είναι το αγαπημένο σου βίντεο? Το πιο γαμάτο και το αγαπημένο. Το αγαπημένο βίντεο είναι το ίδιο με πιο γαμάτο, θα πω, αλλά αυτός λέει το αγαπημένο βίντεο παντού, όχι μόνο στο 25. Είναι πολλά τα αγαπημένα βίντεο, δεν γίνεται να τα κάνεις rank. Είναι πολλά. Γενικά αν σου πω στα χειρότερα βίντεο θα μπορούσα να σου απαντήσω πιο εύκολα. Οπότε ναι. Λοιπόν αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. 2 χρόνια, κλείσαμε επιτέλους 2 χρόνια, τι ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα ακόμα βίντεο live. Αντίο.